Πώς να ανοίξετε λογαριασμό συναλλαγών Bitcoin στο Binance. Γεια σας! Το Bitcoin γίνεται ολοένα και περισσότερο ένα κεντρικό σημείο στη ψηφιακή χρηματοπιστωτική αγορά. Για να ξεκινήσετε τη διαπραγμάτευση αυτού του τύπου κρυπτονομίσματος, είναι απαραίτητο να διαθέτετε έναν λογαριασμό. Σε αυτό το βίντεο, θα σας δείξω πώς να ανοίξετε έναν λογαριασμό συναλλαγών Bitcoin στην πλατφόρμα Binance. Για να ανοίξετε έναν λογαριασμό και να λάβετε ελκυστικές προσφορές από την Binance, επισκεφθείτε. Εναλλακτικά, μπορείτε να κάνετε κλικ στον σύνδεσμο που βρίσκεται στην περιγραφή αυτού του βίντεο για να ανοίξετε έναν λογαριασμό Binance. Ας ξεκινήσουμε. Μπορείτε να κάνετε κλικ εδώ για να αλλάξετε τη γλώσσα. Αρχικά, εισαγάγετε τη διεύθυνση email ή τον αριθμό τηλεφώνου που επιθυμείτε να χρησιμοποιήσετε για την εγγραφή του λογαριασμού σας. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Παρακαλούμε επιλέξτε τις εικόνες σύμφωνα με τις απαιτήσεις της Binance. Η Binance έχει αποστείλει έναν κωδικό επαλήθευσης στο email σας. Παρακαλούμε ελέγξτε το email σας. Αυτό είναι το email που έλαβα από την Binance. Εάν δεν βλέπετε το email στα εισερχόμενα, κάντε κλικ στο «Περισσότερα». Και ελέγξτε τον φάκελο ανεπιθύμητης αλληλογραφίας. Τώρα, θα ανοίξω το email της Binance. Παρακαλούμε αντιγράψτε αυτόν τον κωδικό ενεργοποίησης λογαριασμού. Στη συνέχεια, εισαγάγετε ή επικολλήστε εδώ τον κωδικό που μόλις αντιγράψατε. Στη συνέχεια, δημιουργήστε έναν κωδικό πρόσβασης για το λογαριασμό σας. Βεβαιωθείτε ότι ο κωδικός έχει από 8 έως 128 χαρακτήρες και περιλαμβάνει τουλάχιστον έναν αριθμό και ένα κεφαλαίο γράμμα. Θα εμφανίσω ένα παράδειγμα κωδικού πρόσβασης στην οθόνη για να είναι πιο εύκολο να το κατανοήσετε. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Ο λογαριασμός σας έχει δημιουργηθεί. Κάντε κλικ στο «Επόμενο». Το επόμενο βήμα είναι η επαλήθευση του λογαριασμού. Επιλέξτε τη χώρα κατοικίας, τη χώρα ή περιοχή έκδοσης του εγγράφου και τον τύπο εγγράφου που θα χρησιμοποιήσετε για την επαλήθευση. Ως τύπο εγγράφου, μπορείτε να επιλέξετε ταυτότητα, δίπλωμα οδήγησης ή διαβατήριο. Θα επιλέξω δελτίο ταυτότητας. Κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Στη συνέχεια, ακολουθεί η επαλήθευση εγγράφων. Μπορείτε να ανεβάσετε φωτογραφίες από τη συσκευή σας ή να σαρώσετε έναν κωδικό QR. Παρακαλούμε διαβάστε προσεκτικά αυτές τις απαιτήσεις πριν ανεβάσετε τις φωτογραφίες. Κάντε κλικ εδώ για να ανεβάσετε μια φωτογραφία της μπροστινής πλευράς του εγγράφου. Κάντε κλικ εδώ για να ανεβάσετε μια φωτογραφία της πίσω πλευράς του εγγράφου. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Το επόμενο βήμα είναι η επαλήθευση προσώπου.
Μπορείτε να πραγματοποιήσετε την επαλήθευση χρησιμοποιώντας την τρέχουσα συσκευή σας ή ένα κινητό τηλέφωνο. Θα επιλέξω την επαλήθευση μέσω της τρέχουσας συσκευής. Ακολουθούν ορισμένες σημαντικές απαιτήσεις για τη ζωντανή επαλήθευση. Παρακαλούμε διαβάστε τις προσεκτικά. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Κάντε κλικ στο «Να επιτρέπετε» για τη χρήση της κάμερας. Παρακαλούμε φέρτε το πρόσωπό σας κοντά στην κάμερα και εκτελέστε τις κινήσεις προσώπου σύμφωνα με τις οδηγίες. Το επόμενο βήμα είναι η επιβεβαίωση των πληροφοριών. Παρακαλούμε ελέγξτε τα προσωπικά σας στοιχεία για να βεβαιωθείτε ότι είναι ακριβή. Εάν οι πληροφορίες είναι σωστές, κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Τώρα, παρακαλούμε απαντήστε σε αυτές τις ερωτήσεις έρευνας για την προστασία του λογαριασμού σας. Ο λογαριασμός σας στην Binance βρίσκεται υπό αξιολόγηση. Θα λάβετε ειδοποίηση μέσω email της εφαρμογής Binance μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία αξιολόγησης. Στη συνέχεια, θα σας καθοδηγήσω σχετικά με το πώς να ασφαλίσετε το λογαριασμό σας. Κάντε κλικ στο «Μετάβαση» στην αρχική σελίδα. Κάντε κλικ εδώ για να συνεχίσετε. Κάντε κλικ σε αυτό το εικονίδιο. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Λογαριασμός». Κάντε κλικ στο «Ασφάλεια». Από τις διαθέσιμες επιλογές ελέγχου ταυτότητας, θα χρησιμοποιήσω την εφαρμογή ελέγχου ταυτότητας. Κάντε κλικ στο «Διαχείριση». Μπορείτε να ενεργοποιήσετε την εφαρμογή ελέγχου ταυτότητας ή να κατεβάσετε την εφαρμογή ελέγχου ταυτότητας. Η Binance σας έχει αποστείλει ένα email που περιέχει έναν κωδικό επαλήθευσης. Παρακαλούμε ελέγξτε το email σας για τον κωδικό και εισαγάγετε τον εδώ. Εγκαταστήστε την εφαρμογή Google Authenticator στο τηλέφωνό σας και στη συνέχεια σαρώστε αυτόν τον κωδικό QR. Τώρα, θα πραγματοποιήσω τα βήματα στο τηλέφωνό μου. Στη γραμμή αναζήτησης, πληκτρολογήστε Google Authenticator. Αυτή είναι η εφαρμογή που χρειάζεται να κατεβάσετε. Κάντε κλικ σε αυτό το εικονίδιο. Κάντε κλικ στο «Άνοιγμα». Κάντε κλικ στο «Έναρξη». Επιλέξτε το λογαριασμό Google που θέλετε να συνδέσετε. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Συνέχεια». Κάντε κλικ στο «Προσθήκη κωδικού». Μπορείτε να σαρώσετε έναν κωδικό QR ή να εισαγάγετε ένα κλειδί ρύθμισης. Θα επιλέξω τη σάρωση κωδικού QR. Κάντε κλικ στο «Να επιτρέπετε» ώστε το Authenticator να χρησιμοποιήσει την κάμερα και να ξεκινήσει η σάρωση του κωδικού. Αυτός είναι ο κωδικός του Google Authenticator. Τώρα, ας επιστρέψουμε στη διεπαφή της Binance στον υπολογιστή. Κάντε κλικ στο επόμενο.
Εισαγάγετε εδώ τον κωδικό του Google Authenticator. Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο «Υποβολή». Και έτσι ολοκληρώθηκε με επιτυχία η ρύθμιση της ασφάλειας μέσω της εφαρμογής ελέγχου ταυτότητας. Αντίο και θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο.